μπορώ να εξηγήσω πάνω σε αυτό το πράγμα. Ναι. Καλή σας μέρα, κύριε Μαρκάκη. Καλημέρα, κύριε Κάπο. Ήθελα απλά να πω ότι η πυρόσφαιρα είναι η αρχή ενός φαινομένου. Το ηλεκτρικό τόξο, όπως είπαμε, δεν προήλθε από τα καλώδια, προήλθε μέσα από τα τυλίγματα του μετασχηματιστή. Εμβαπτισμένο ήταν μέσα στα έλαια και η διαδικασία ξεκίνησε μέσα στα έλαια σαν να τους ρίχνει σε έναν κεραυνό. Τόση ισχύ έχει ένα τέτοιο ηλεκτρικό τόξο, σαν να πέφτει κεραυνός μέσα σε ένα δοχείο με αυτά τα έλαια. Λοιπόν, αυτά αποσυντίθενται και εκτοξεύονται στο περιβάλλον όπου αρπάζουν φωτιά. Το πώς διατηρείται μετά η φωτιά, όταν αυτή η πυρόσφαιρα έχει μια θερμοκρασία 1.500-2.000 βαθμών Κελσίου, ανάλογα με τα σημεία, αν τα μετρήσει κανείς, είναι φυσικό ότι όλα τα έφλεκτα αντικείμενα που βρίσκονται στο σειρμό θα αρπάξουν φωτιά. Τα καθίσματα, το ένα, το άλλο, ακόμα και τα έλαια σιλικόνης τα οποία δεν έχουν αποσυντεθεί, θα πάρουν φωτιά επειδή η θερμοκρασία θα είναι πάνω από τους 320 βαθμούς. Οπότε δεν υπάρχει κάτι μυστικό εκεί. Έχει εξεταστεί από εργαστήρια του εξωτερικού πολλάκις. Απλώς δεν έχει γίνει εδώ αυτό το πράγμα. Και ένα δεύτερο. Λέτε ότι η Hellenic Train πώς είναι δυνατόν να βασίζονται στα συμπεράσματα. Η Hellenic Train μπορεί η ίδια βέβαια να έχει συμφέροντα κλπ. Αλλά κινητοποίησε μία εταιρεία ειδική στα σιδηροδρομικά ατυχήματα από το Βέλγιο, οι οποίοι άνθρωποι, όποιοι την έχουν αυτή την εταιρεία, δεν θα την εξευτέλιζαν ποτέ για να κάνουν το χατήρι σε μία εταιρεία τρένων. Πάντως είναι κατηγορούμενη η Hellenic Train. Είναι ένα θέμα αυτό, για να είμαστε ακριβείς τώρα. Έχει ουσία πολύ αυτό. Έχει ουσία. Είναι κατηγορούμενη. Εγώ δεν λέω de facto ότι λέει ψέματα. Ούτε ο κ. Μαρακάκης δεν το είπε αυτό. Όσο αντικειμενικούς πρέπει να θεωρούμε τους πραγματογνώμονες των κατηγόρων, άλλο τόσο πρέπει να θεωρούμε και των κατηγορουμένων. Υπάρχει αυτό το πράγμα, υπάρχει ισότητα μεταξύ κατηγόρου και κατηγορουμένου. Τώρα, κύριε Κάπο, δεν είστε δικαστής εσείς, ούτε είστε ο άνθρωπος που θα βγάλει τις ισορροπίες. Εντάξει, και εσείς δεν είστε μηχανικός για να εκφέρετε αυτή τη στιγμή γνώμη για την πραγματογνωμοσύνη. Και όμως καθόμαστε και συζητάμε. Ναι, επειδή καθόμαστε και συζητάμε και δεν ξέρω... λοιπόν, και εγώ την δεν ξέρω αν έχει ζητήσει την επιστημονική σας άποψη η Hellenic Train ή κάποιος άλλος. Εμείς προσπαθούμε να προσεγγίσουμε και θα σας πω πρώτα απ' όλα ότι οι οικογένειες που εγώ εκπροσωπώ δεν έχουν σχέση και δεν έχουν πληγεί από τη φωτιά. Για να το ξέρετε αυτό. Εγώ δεν έχω δηλαδή κάποια προσωπική εμπλοκή. Και οι δύο είστε εδώ γιατί εμείς επιλέξαμε, θέλουμε την άποψή σας. Αυτό λοιπόν που εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση σε ένα κείμενο το οποίο δυστυχώς, και αυτό το λέω για άλλους επιστήμονες, το περιμέναμε και αυτό θέσφατο κάπως περίπου όπως περιμέναμε και τις διαπιστώσεις του ΕΟΔΑΣΑΜ. Ακριβώς. Λοιπόν, όμως. Περιμέναμε κάπως να σώσει τη διαδικασία, κύριε Μαρακάκη. Η διαφορά όμως με τον ΕΟΔΑΣΑΜ είναι ότι πήγαμε σε μια επιτροπή ενώπιον της όλοι οι δικηγόροι και υποβάλαμε ερωτήσεις. Αυτή την πολυτέλεια δεν θα την έχουμε εδώ με το πόρισμα του κυρίου Καρόνη. Ο κύριος Καρόνης ή οποιοδήποτε άλλος από τους πραγματογνώμενους οχυρώνεται πίσω από ένα γραπτό το οποίο έχει παράξει αυτή τη στιγμή για το μέσο Έλληνα εκατοντάδες ερωτήματα. Το πρόβλημα είναι, να σας πω εγώ όχι, και επιπλέον και κάτι άλλο. Είναι δυνατόν ένας χημικός, αυτό θέλω να πω, είναι δυνατόν ένας χημικός είναι ο άνθρωπος και επί αυτού του επιστητού ζητήθηκε να τοποθετηθεί για αυτά που είδαμε. Πώς είναι δυνατόν να τοποθετείτε λαμβάνοντας υπόψη τα βίντεο, τα οποία έγιναν μεσούσεις, δηλαδή εκκρεμούσεις της δικής του έκθεσης, για να τοποθετηθεί για το αν υπήρχαν πάνω υδρογονάνθρακες ή όχι. Το λέει ο άνθρωπος, λέει ότι τόσο είναι το που θα το προκαλούσε, αλλά από τα αντικειμενικά ευρήματα. Μα έρχεται και συμφωνεί σε σχέση με τον όγκο των υδρογονάνθρακων που θα μπορούσαν να προκαλέσουν. Συμφωνώ απολύτως εγώ. Αλλά το διάβασα, γι' αυτό το λέω. Τοποθετείτε λέγοντας ότι δεν υπήρχαν, διότι ήρθαν προσκομίστηκαν τα βίντεο. Τι να πει ότι υπήρχαν. Δεν είπε, με συγχωρείτε, αλλά κύριε Κάπο, σας παρακαλώ να σας παρακαλέσω κάτι.
Δεν ξέρω αν κάνετε το συνήγορο, εκτός από το επιστημονικό σας παιδό, αν κάνετε το συνήγορο κάποιο άλλο. Εμείς το ζητήσαμε. Εγώ λοιπόν έχω αναλύσει με τα δικά μου κριτήρια την έκθεση και θέλω να με αφήσετε να ολοκληρώσω. Εάν μου επιτρέπετε. Ελάτε, παρακαλώ. Συνήγορος είστε εσείς, εγώ είμαι επιστήμονας. Ωραία, αφού είστε επιστήμονας, λοιπόν, κάντε λίγο υπομονή. Παρακαλώ. Δεν μπορώ να ακούω ανοησίες όμως. Σας παρακαλώ, μην λέτε τέτοια τώρα. Σας παρακαλώ, κύριε Κάπο, τώρα. Ελάτε, κύριε Κάπο. Να ολοκληρώσει, να πείτε την άποψή να κλείσουμε. Ελάτε. Λοιπόν, είναι λοιπόν δύο ζητήματα. Πέραν του ότι επικαλείται ο κύριος Καρώνης συνεχώς ως δεδομένα, ως θέσφατα αυτά που του έχει παραδώσει η Hellenic Train. Το δεύτερο είναι ότι παίρνει ως δεδομένο ότι δεν υπήρχαν υδρογονάθρακες επειδή είδε τα βίντεο εκ των υστέρων. Επειδή το λένε και τα εργαστήρια της αστυνομίας. Δεν ξέρουμε ακόμα. Αν είμαστε ακριβείς. Μπορεί να τα αμφισβητείτε. Εγώ δεν λέω. Είναι δικαίωμά σας. Δεν αμφισβητώ τίποτα. Δεν μπορεί να σταθεί. Δεν μπορεί να σταθεί. Όταν απευθύνομαι σε σένα για να κάνεις μια χημική ανάλυση και να αναλύσεις αυτά τα οποία παίρνεις ως δεδομένα και μέσα από τη δικογραφία, να στηρίζεις το πόρισμά σου στο ότι είδα κάτι εκ των υστέρων, διότι ήρθε η ΔΕΕ και είπε ότι είναι γνήσια. Η ΔΕΕ δεν έχει ακόμα πάρει θέση σε σχέση με την ημερομηνία. Είπε ότι δεν είναι πλαστά. Πρώτον. Δεύτερον, επιτρέψτε μου. Δεν ξέρουμε ακόμα αν θα εισφερθούν και αν θα αξιοποιηθούν στη δικογραφία τα βίντεο. Ναι, και γιατί αμφισβητούνται. Βέβαια. Και τρίτο, γιατί δεν έχει γίνει ανάλυση για την ανίχνευση του ξυλολείου. Και μάλιστα ότι βρέθηκε ξυλόλαιο και πάνω στις ξύλινες επιφάνειες των φορταμαξών. Πάμε να κλείσουμε. Ελάτε, κύριε Κάπο, για να κλείσουμε. Λοιπόν, μιλώντας για το ξυλόλαιο και για να τελειώνουμε με την υπόθεση ξυλολείου, γιατί ακούγεται εδώ και 1,5 χρόνο, δεν είναι μόνο το ξυλόλαιο, είναι ένα σωρό αρωματικοί υδρογονάνθρακες, ίχνη των οποίων βρέθηκαν γύρω από το σημείο του ατυχήματος. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί όταν έχει κανείς μία ατελή καύση, δηλαδή όταν δεν υπάρχει υπερεπάρκεια οξυγόνου για να κάψει πλήρως μία χημική ένωση, όπως είναι τα έλαια σιλικόνης, όπως είναι τα πλαστικά του τρένου, όπως είναι τα ξύλινα καθίσματα ή οτιδήποτε του τρένου, τότε δημιουργούνται ρυπαντές. Οι ρυπαντές αυτοί, όπως είναι το ξυλόλαιο, κατακάθονται γύρω-γύρω στην περιοχή του ατυχήματος και μπορούν να εντοπιστούν με αεριοχρωματογραφία, η οποία όμως τους βγάζει σε ελάχιστες ποσότητες. Αυτό το πράγμα, το οποίο λένε βρέθηκε ξυλόλαιο θα βρισκόταν ακόμη και αν αυτή τη στιγμή βάζαμε φωτιά σε ένα αυτοκίνητο απ' έξω, το αφήναμε να καεί και μετά παίρναμε δείγματα γύρω από το πεζοδρόμι. Ξυλόλαιο θα βρίσκαμε. Τι σημαίνει? Ότι το αυτοκίνητο αυτό κουβαλούσε ξυλόλαιο? Λοιπόν. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτό και να πάμε πάρα πίσω. Ο κύριος Μαρακάκης ανέφερε και την έκθεση Κωνσταντόπουλου. Ναι. Ο κύριος Κωνσταντόπουλος πουθενά δεν ανέφερε το ηλεκτρικό τόξο. Προσπαθούσε και αυτός με αναπτήρες και γκαζάκια να ανάψει τα έλαια σιλικόνης. Οπότε θεωρώ εντελώς άκυρη την γνωμάτευση του κυρίου Κωνσταντόπουλου. Αυτό ήθελα να πω. Μάλιστα. Λοιπόν, να είστε καλά, κύριε Κάπο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Καλημέρα, κύριε Μαρακάκη. Ευχαριστούμε πολύ.